Προειδοποίηση. Αυτή η ιστορία δεν είναι για τους λιγόψυχους. Αν φοβάσαι το άγνωστο, αν οι σκοτεινές αλήθειες σε κάνουν να χάσεις τον ύπνο σου, καλύτερα να σταματήσεις το βίντεο τώρα. Για όσους τολμούν να συνεχίσουν, θυμηθείτε. Κάποιες ιστορίες δεν πρέπει να υποθούν. Ένα ολόκληρο χωριό εξαφανίστηκε μέσα σε μία νύχτα, αφήνοντας πίσω του μόνο άδεια σπίτια και ένα ανατριχιαστικό μυστήριο. Τι πραγματικά συνέβη εκείνο το βράδυ? Η απάντηση είναι πιο τρομακτική από όσο νομίζεις. Βαθιά στα ελληνικά βουνά, μακριά από πολιτείες και δρόμους, υπήρχε κάποτε ένα μικρό χωριό. Ένα χωριό που σήμερα δεν υπάρχει. Δεν μιλάμε για ένα εγκαταλελειμμένο μέρος. Δεν μιλάμε για ένα χωριό που έφυγαν οι κάτοικοι του για να ζήσουν αλλού. Μιλάμε για ένα χωριό που μία νύχτα εξαφανίστηκε. Όλοι οι άνθρωποι χάθηκαν. Κανείς δεν ξέρει πώς. Κανείς δεν ξέρει γιατί. Και το πιο περίεργο, δεν άφησαν τίποτα πίσω τους. Ο τελευταίος άνθρωπος που είδε το χωριό ζωντανό ήταν ένας γυρολόγος. Ένας ταξιδιώτης που περνούσε από τα βουνά, που πουλούσε υφάσματα, εργαλεία και αλάτι. Έφτασε ένα απόγευμα, λίγο πριν δύσει ο ήλιος. Οι κάτοικοι τον υποδέχτηκαν, αλλά υπήρχε κάτι περίεργο στον τρόπο που τον κοιτούσαν. Τα μάτια τους ήταν κουρασμένα, οι φωνές τους χαμηλές, οι κινήσεις τους νευρικές. Κάτι τους φόβιζε. Μία ηλικιωμένη γυναίκα τον πλησίασε. Του έπιασε το χέρι και του ψιθύρισε με φωνή που έτρεμε. «Μην μείνεις εδώ τη νύχτα, όχι σήμερα». Ο γυρολόγος γέλασε αμήχανα. «Γιατί, τι συμβαίνει?» Η γυναίκα τον κοίταξε με μάτια γεμάτα τρόμο. «Απόψε επιστρέφουν». Αλλά ο έμπορος είχε ταξιδέψει πολύ και ήταν κουρασμένος. Του έδωσαν φαγητό, ένα ζεστό δωμάτιο και τον άφησαν να κοιμηθεί. Και τότε ξεκίνησαν οι ψίθυροι. Ξύπνησε ξαφνικά. Το δωμάτιο ήταν παγωμένο. Δεν υπήρχε αέρας, αλλά η φωτιά στο τζάκι είχε σβήσει. Και τότε το άκουσε. Έναν ήχο, σαν ένα στεναγμό. Όχι ανθρώπινο, όχι φυσικό. Κάτι άλλο. Πλησίασε αργά το παράθυρο και κοίταξε έξω. Η πλατεία του χωριού ήταν άδεια, αλλά το χώμα ήταν γεμάτο ίχνη, γυμνά, ανθρώπινα πόδια, εκατοντάδες, αλλά δεν πήγαιναν πουθενά. Σαν άνθρωποι να είχαν σταθεί εκεί, ακίνητοι, σαν να περίμεναν κάτι. Και τότε άκουσε το πρώτο ουρλιαχτό. Ήταν πνιχτό, πονεμένο. Και μετά το δεύτερο. Και το τρίτο. Φωνές ανδρών, γυναικών, παιδιών. Όχι κραυγές μάχης, όχι εκκλήσεις για βοήθεια, αλλά φωνές ανθρώπων που χάνονταν. Ο γυρολόγος πάγωσε. Άκουγε πόρτες να ανοίγουν, βήματα αναφιλητά και μετά σιωπή. Μια σιωπή τόσο βαθιά που την ένιωθες να σε πνίγει. Όταν ξημέρωσε βγήκε από το σπίτι και το χωριό ήταν άδειο. Τα σπίτια ήταν ανοιχτά, τα πιάτα ακόμα γεμάτα φαγητό, οι λάμπες ακόμα αναμένες με το λάδι να καίγεται αργά. Τα ρούχα κρέμονταν στις καρέκλες, τα ζώα μερικά ήταν νεκρά, αλλά οι άνθρωποι δεν υπήρχε ούτε ένας, κανένα σώμα, κανένα ίχνος πάλης, κανένα αίμα. Και στη μέση της πλατείας το χώμα είχε γίνει μαύρο, σαν κάτι να είχε καεί εκεί. Αλλά δεν υπήρχε στάχτη, μόνο μια μυρωδιά υγρής πέτρας και κάτι άλλο, κάτι παλιό, κάτι νεκρό. Ο γυρολόγος δεν έμεινε άλλο, δεν προσπάθησε να εξηγήσει. Απλά έφυγε και δεν ξαναγύρισε ποτέ. Χρόνια αργότερα, μια ομάδα αρχαιολόγων έκανε έρευνες στην περιοχή και τότε βρήκαν κάτι τρομακτικό. Κάτω από το χώμα της πλατείας υπήρχε ένας αρχαίος τάφος. Όχι ένα απλό νεκροταφείο, αλλά ένας ομαδικός τάφος. Δεκάδες σώματα στιβαγμένα το ένα πάνω στο άλλο. Και το πιο περίεργο, όλοι είχαν τα κεφάλια στραμμένα προς τα πάνω, σαν να κοιτούσαν τον ουρανό, σαν να περίμεναν κάτι. Και πάνω στις πέτρες βρέθηκαν χαραγμένες λέξεις σε μια γλώσσα που κανείς δεν μπορούσε να διαβάσει. Οι κάτοικοι είχαν χτίσει το χωριό πάνω σε έναν τόπο που έπρεπε να μείνει θαμμένος. Και όταν η νύχτα ήρθαν να πάρουν πίσω ό,τι τους ανήκε. Κανείς δεν ξαναέχτισε πάνω στα χαλάσματα. Κανείς δεν περνάει από εκεί.
Οι ντόπιοι λένε ότι αν σταθείς στη μέση της πλατείας τη νύχτα, μπορείς ακόμα να ακούσεις τις φωνές τους. Όχι να ουρλιάζουν, όχι να φωνάζουν, αλλά να ψιθυρίζουν, σαν να μιλούν μεταξύ τους, σαν να περιμένουν, ίσως κάποιον, ίσως εσένα. Αν σας άρεσε αυτή η ιστορία, τότε υπάρχουν πολλά ακόμα μυστήρια που περιμένουν να αποκαλυφθούν. Μην αφήσετε το άγνωστο να σας προσπεράσει. Κάντε εγγραφή στο κανάλι για περισσότερες αληθινές ανατριχιαστικές ιστορίες που ίσως δεν έπρεπε ποτέ να υποθούν.